Φέρει και κάποιες εσωτερικές αλλαγές, τραυματισμός του Ρισμάνη. Να δούμε τη φάση με τον Μασάδο. Μασάδο δοκιμάζει το Σάκη, εκεί όμως λαθασμένα πάει η μπάλα. Πιάνεται όμως Μασάδο, Αντερέκεν, δοκάρι, κόλλο. Και να γίνει επικίνδυνη με τον Μουαντίπ να κερδίζει αλλά να χάνει εύκολα την κατοχή. Πολύ ωραία κίνηση από τον Μασάδο. Μασάδο κρατάει, θέλει να πατήσει περιοχή, να καταφέρνει το γύρισμα του Μασίπου. Εντουάρτ κάνει χωρίς φάουλ, περνάει πολύ ωραία εδώ ο Μασάδο που έχει χώρο. Μασάδο κρατάει, παραπατάει περιοχή. Ωραία κίνηση του Μασάδο. Φάουλ αφήνει ο διαιτητής, μένει κάτω Σέλσι, ο εθνικός είναι μπροστά. Το πλασέ. Θα κερδίσει ο Μασάδο, Μπεντρέου. Σέζαρ, έγινε το λάθος ο Μασάδο, η κεφαλιά του Αντερέκεν. Άξι παιχνίδι για Μασάδο, κατεβάζει ωραία ο Πορτογάλος. Μασάδο ξεφεύγει από τον Σέζαρ, η σέντρα του Μασάδο, το σουτ που έγινε έξω από τον Αντερέκεν. Να δούμε τον Μασάδο, κατέβασε πολύ ωραία, ψάχνει τον Μπρένο με το σπίδο στα που θα έπρεπε να είναι ο Μέουρερ για να υποφελθεί. Καλός συνδυασμός των παιχτών του εθνικού σε μικρό χώρο. Ανεβαίνει με φόρα ο Μασάδο και έχει την επιλογή του Μπρένο δεξιά. Θα περάσει από τον Νενέκο. Μασάδο ψάχνει τον Ιούσι. Περνάει μπαγιά για τον Ιούσι. Πατάει. Καπλάν κάνει λάθος. Δικός θέλει να βγάλει επίθεση. Καλή προσπάθεια, αλλά από μακριά προσπαθεί να τελειώσει την φάση. Θα φέρουν να απειλήσουν και μένει να δούμε πώς θα αντιδράσει ο εθνικός. Εθνικός ο οποίος θέλει να βγει μπροστά τώρα με Μασάδο. Περνάει για τον Μπονφέ. Ο Μασάδο πατάει. Ωραία, για να πάμε στον Κάλσιο. Προσπάθησε ο Τομάς, δεν πέρασε. Κερδίζει η ομάδα του εθνικού που θέλει να βγει μπροστά με Μασάδο. Εδώ ένα κράτη. Μασάδο φέρει την μπάλα στο αριστερό για την σέντρα. Ο Αντεμπάγιο θα την χάσει, ο Αντερέκεν θα... Λουίς Φελίπε, ανεβαίνει ο εθνικός με Μασάδο. Κάνει κίνηση ο Παπαγεωργίου. Προτιμάει παλιά στην περιοχή. Εκτέλεσε ο Σεμέδο, κεφαλιά του εθνικού για να κάνει. Νέα προσποίηση, πολύ ωραία. Μία ακόμη, η σέντρα από τον Πορτογάλο, η κεφαλιά σε κόρνερ. Χρόνο σε την κεφαλιά, ο Γκοντζάλες κατεβάζει για τον Κανέ. Μασάδο άφησε για τον Γκοντζάλες. Αντί για συμπαίκτη βρήκε τον Μασάδο. Ο Πορτογάλος ανοίγει αμέσως για τον Αντερέκεν. Κοντά του ο Διογκού. Μασάδο. Ο Μπρένο αφήνει πολύ όμορφα στον ψάλτη. Αντερέκεν στην περιοχή, κλείστηκε. Ξανά για τον Μασάδο η παλιά. Ο Ιούσι στην κεφαλή. Εκεί σαφώς βελτιώσει την αγωνιστική του παρουσία ο εθνικός. Μασάδο η παλιά στην περιοχή. Η ΑΕΛ που πάει να βγει μπροστά με τον Σάβο. Έρχεται ο Παρούτης να συνεχίσει την προσπάθεια. Καλή άμυνα από τον Μασάδο που τον σταμάτησε. Και ο Μασάδο είναι αυτός που βγάζει και τον εθνικό στην αντεπίθεση με πάσα για τον Παπαγεωργή. Γιούσις. Ξανά ο Ροθάδα λέει να πιέσουν ψηλά οι παίκτες στη ΣΑΕΚ. Φεύγει. Κόντρα εδώ πάει να κερδίσει ο Μασάδο από τον Πολυκάρπου. Μασάδο θα δεχτεί αυτός, αλλά διατηρεί κατοχή ο Μασάδο. Εκπληκτική τρίπλα του Μασάδο πάνω στον Φέλερ. Που διατηρεί κατοχή αυτή για Κουκ σε αυτή την αναμέτρηση όπως εξελίσσεται με τον γκολ του Ποντικού στο 23. Εδώ ένα κράτη. Φαουλ, πέρασε από τον Σόκη η μπάλα. Κατέβασε ο Μασάδο, δεν φάνηκε ιδιαίτερα στο πρωτομήχρονο. Το σταματάει. Και τώρα έχει χώρο αρκετό ο Μασάδο που κουβαλάει την μπάλα έχοντας τον Κομφέ δεξιά. Μασάδο θα το κάνει το σουτ. Κίκο, κερδίζουν ξανά οι γηπεδούχοι. Μασάδο. Σε πέρασε. Παπαγεωργίου που πέρασε. Πάει ο εθνικός μπροστά. Αντερέκεν. Αλλά πίσω στον Μασάδο. Άνοιξε το παιχνίδι για τον Λιβάνης.
Μασάδο. Παγιά ωραία για τον Πεχλιβάνη. Ο Ούγκο Μάρτιν ακόμη καλύτερη αντίδραση από την ομάδα του. Εδώ δεν μπόρεσε ο Φορτή επαφή με το κεφάλι. Ο Μπόκταν προωθεί τώρα. Πάνω κάτω η μπάλα. Έκοψε. Αριστερά στέλνει την μπαλά. Μασάδο. Η σέντρα. Ο Μπρέντ. Φουρτάδο, όλη η ανόρθωση μπροστά. Ψάχνει τον Κίκο. Αντερέκεν. Μπρένο. Ψάχνει Μασάδο. Η ευκαιρία. Μασάδο. Κούλιμπα. Μπρένο. Στην μπάλα η κεφαλιά του Μασάδο. Αντερέκεν το σου. Μπάλα. Κερδίζει ο Μασάδο ανάμεσα από 2 και 3. Ωραίο. Ένα πολύ σημαντικό προβάδισμα. Μασάδο. Η μπάλα ανεβαίνει, περνάει για Πεχλιβάνη. Πολύ ωραία συνεργασία με Μασάδο. Πεχλιβάνης ανεβαίνει, ψάχνει χώρο δοκιμάζει. Βούκιτς και Κις. Κις για τον Νεμάνια Τόσιτς. Από μακριά θα δοκιμάσει σουτ. Κλείστηκε τελευταία στιγμή. Μασάδο. Νέα σέντρα προς την περιοχή. Και Μπρένο, ωραία για Μασάδο. Πέρασε την μπάλα από τον Κέλλερ. Η παιχνίδι προς τον Καμάτσο. Τρέχει ο Κις. Παίρνει ο Μασάδο. Με ωραίο τρόπο ξεπέρασε. Μασάδο. Αντίπαλο το Σμέρχαλ πέρασε. Έστειλε την πάλι για τον Μποκτάν. Καλή άμυνα από τον Μασάδο. Δεν επέτρεψε εκεί στον Μιλοσά.